Το μνημόσυνο του στρατηγού Γεώργιου Γρυβαδιγενή τέλεσαν φέτος ο Μητροπολίτης Λεμεσού Χρύσανθος και ο Σέρβος Μητροπολίτης του Σεράγεβο Νικόλαος στην Εκκλησία Αγίου Νικολάου, όπου η κοσμοσυρωή επισήμων και λαού ήταν χωρίς προηγούμενο. Ο πρόεδρος της Δημοκρατίας Γλαύκος Κλειρίδης, ο πρωθυπουργός της Σερβίας, τέσσερα μέλη του Υπουργικού Συμβουλίου, αρχηγοί και εκπρόσωποι κομμάτων, βουλευτές, η Εκκλησία της Κύπρου, η Πρεσβεία της Ελλάδας, η στρατιωτική ηγεσία, οι τοπικές αρχές, οργανώσεις, σωματεία και πλήθος κόσμου παρέστησαν στο μνημόσυνο και απόδησαν φόρο τιμής στον ήρωα πρωτοστάτη του εθνικού απελευθερωτικού μας αγώνα. Σχηματίστηκε πομπή με επικεφαλής τους επισήμους και κάτω από τους ήχους της μπάντας της νεολαίας του Δημοκρατικού Συναγερμού πορεύτηκαν στον τάφο του Τηγενή. Κύριος ομιλητής ήταν ο Υπουργός Υγείας Μανώλης Χριστοφίδης, ο οποίος αναφέρθηκε στην προσφορά και το έργο του αείμνηστου νεκρού, στέλνοντας το μήνυμα ότι όποιος λαός ξέρει να αγωνίζεται, ποτέ δεν χάνει. Η τελετή, που ήταν γεμάτη παλμό σε σημείο που να θυμίζει εθνική μυσταγωγία, ολοκληρώθηκε, όπως γίνεται συνήθως σε παρόμοιες εκδηλώσεις, με την κατάθεση Στεφάνου και τον εθνικό μας ύμνο.